Έχεις βρεθεί ποτέ μπερδεμένος από τα συναισθήματα μιας γυναίκας? Από εκείνες τις σιωπηλές εσωτερικές διακυμάνσεις, τις ανεξήγητες συμπεριφορές, τις φαινομενικά απρόβλεπτες αντιδράσεις? Δεν είσαι μόνος. Πολλοί άντρες μπαίνουν σε σχέσεις με καλές προθέσεις, αλλά χωρίς βαθιά κατανόηση του συναισθηματικού κόσμου που πολλές γυναίκες κουβαλούν μέσα τους. Αυτό το κενό επίγνωσης συχνά οδηγεί σε παρεξηγήσεις, αποστάσεις ή άθελα πληγές. Τι θα γινόταν όμως αν σου έλεγα ότι υπάρχουν 10 κοινές συναισθηματικές ευαλωτότητες που μόλις τις κατανοήσεις μπορούν να μεταμορφώσουν εντελώς τον τρόπο που σχετίζεσαι με τις γυναίκες? Δεν πρόκειται για κόλπα ή χειραγώγηση. Είναι γνώσεις, αλήθειες που αποκαλύπτουν τη βαθιά ανθρώπινη φύση πίσω από συναισθήματα που μοιάζουν δύσκολα ή μπερδεμένα. Όταν κατανοείς αυτές τις ευαισθησίες και τις αντιμετωπίζεις με ενσυναίσθηση, ηρεμία και σταθερότητα, οι σχέσεις σου δεν βελτιώνονται απλώς, εξελίσσονται. Ας ξεκινήσουμε. 1. Ο φόβος της απόρριψης. Η απόρριψη πονάει σε όλους, αλλά για πολλές γυναίκες κουβαλάει ένα ιδιαίτερο βάρος. Δεν είναι απλώς ένα άβολο συναίσθημα, είναι ένας αντίλαλος από παλιά, μια επανάληψη σκέψεων, όπως δεν ήμουν αρκετή. Αυτό ξεκινά από νωρίς. Πολλά κορίτσια μεγαλώνουν λαμβάνοντας αξία μέσα από αποδοχή, για την εμφάνιση, την ευγένεια, την προσαρμοστικότητα. Έτσι η ανάγκη για αποδοχή ριζώνεται βαθιά. Μην πιέζεις όταν είναι κλειστή, δείξε σταθερή παρουσία, δώσε ειλικρινή επιβεβαίωση όταν χρειάζεται. Μην ορίζεις την αξία σου από την απόρριψη, να τις δείχνεις με πράξεις πώς να το ξεπερνά. 2. Η τάση για υπερανάλυση και αυτοαμφιβολία. Μια απλή φράση όπως «θα σε πάρω αργότερα» μπορεί να πυροδοτήσει ώρες σκέψης. Ήμουν πολύ πιεστική, φάνηκα ενοχλητική. Σε έναν κόσμο που συνεχώς κρίνει τις γυναίκες, δεν είναι περίεργο που πολλές καταλήγουν να αναλύουν τα πάντα. Μη γελιοποιείς τις ανησυχίες της, δώσε σαφείς απαντήσεις, κατεύθυνε τη σκέψη της πίσω στην πραγματικότητα, όχι στην αβεβαιότητα. 3. Συναισθηματική εξάρτηση. Όταν μια γυναίκα εξαρτάται συναισθηματικά από εσένα, είναι ένδειξη εμπιστοσύνης, όχι αδυναμίας. Δεν περιμένει να της λύσεις τα πάντα. Θέλει κάποιον να σταθεί δίπλα της, να την ακούσει, να την επιβεβαιώσει. Αλλά πολλοί άντρες φοβούνται αυτή την ανάγκη. 5. Αισθήμανε ασφάλειας. Η ασφάλεια δεν σημαίνει χρήματα ή πολυτέλεια. Σημαίνει σταθερότητα. Συναισθηματική, ψυχολογική και πρακτική. Όταν είσαι ήρεμος μέσα στη φουρτούνα της δίνεις το πιο σπάνιο και επιθυμητό δώρο. Ηρεμία. Κράτα τον λόγο σου. Διαχειρίσου υπεύθυνα τα οικονομικά σου. Αντιμετώπισε δυσκολίες με σταθερότητα. 6. Η ανάγκη να ακουστεί. Μερικές φορές δεν θέλει λύσεις. Θέλει να την ακούσεις. Μην διακόπτεις. Μην δώσεις άμεσα συμβουλή. Πες, σε καταλαβαίνω. Αυτό που λες έχει σημασία. 7. Εσωτερική ενοχή. Πολλές γυναίκες νιώθουν ενοχές όταν λένε όχι ή όταν εκφράζουν ανάγκες. Ενθάρρυνε την να βάζει όρια. Πες, χαίρομαι που το είπες. Δείξε ότι το να διεκδικεί τον εαυτό της είναι δύναμη, όχι βάρος. 8. Φόβος εγκατάλειψης. Ακόμα και όταν όλα πάνε καλά, ο φόβος του αν φύγεις καραδοκεί. Μην δίνεις διφορούμενα μηνύματα. Επαναβεβαίωσέ την με την πράξη σου, όχι μόνο με λόγια. Μην παίζεις συναισθηματικά παιχνίδια.
9 σύγκριση ανασφάλεια. Ο κόσμος φωνάζει τι πρέπει να είναι μια γυναίκα. Το αποτέλεσμα, συνεχή σύγκριση και αίσθημα ανεπάρκειας. Μην υποτιμάς αυτά τα συναισθήματα. Μίλα για τη δική της μοναδικότητα χωρίς υπερβολές. Απόφυγε συγκρίσεις με άλλες γυναίκες. 10 συναισθηματική εξουθένωση. Οι γυναίκες συχνά κουβαλούν το συναισθηματικό βάρος όλων γύρω τους, οικογένειας, φίλων, συντρόφων. Δώσε χώρο. Βοήθησε πρακτικά όταν μπορείς. Θύμισέ της ότι έχει δικαίωμα να ξεκουραστεί, όχι μόνο να δίνει. Τελική σκέψη. Γίνε ο φάρος, όχι η θύελλα. Κατανοώντας αυτά τα μοτίβα δεν χάνεις τη δύναμή σου, την ολοκληρώνεις με σοφία. Ο στοικός άντρας δεν αντιδρά παρορμητικά. Αντιμετωπίζει τα πάντα με ηρεμία, καθαρότητα και παρουσία. Δεν προσπαθεί να ελέγξει, ηγείται με συνέπεια. Έτσι